Τι κάνεις εσύ? Καλά. Μήπως θες να μιλάμε και στον πληθυντικό? Δεν έχω όρεξη, σταμάτα. Γιατί? Δεν πήρες παράσημο για το ξύλο που έριξες στους κακόμοιρους στους ανθρώπους? Αγάπη, δεν βγάζει το σκασμό λόγο. Μόνο κακόμοιροι δεν είναι οι άνθρωποι που λες. Κατάλαβες, εγωιστικά και ηλίθια παιδάκια είναι. Όλοι να φροντίσουν να περνάνε αυτοί καλά, κατάλαβες. Όταν έρθουν τα δύσκολα, τσουπ στην εύκολη λύση, κατευθείαν. Σταμάτα πια! Ξέρεις τι τραβάνε αυτοί οι άνθρωποι? Πώς ζουν? Ξέρω τι τραβάνε. Εσύ τι λες? Κάθε μέρα τους βλέπω. Τις συνέπειες των πράξεών τους. Πότε ακούς τι λες? Ποιες συνέπειες των πράξεών τους? Των πράξεων που τους επιβάλλουν οι συνθήκες της σημερινής κοινωνίας? Ποιες συνθήκες της σημερινής κοινωνίας? Μια χαρά είναι οι συνθήκες, έτσι! Για μένα καλές είναι δηλαδή! Με δουλεύεις! Τι είναι αυτά? Τίποτα, άσε με. Κάτσε κάτω, τι είναι αυτά είπα! Τι θες ρε Φώτη? Χτύπησα σε μια κολόνα καθώς ανέβαινα στο πεζοδρόμιο. Βιαζόμουν γιατί ερχόντουσαν τα αυτοκίνητα. Και από τη βιασύνη μου χτύπησα στην κολόνα. Σοβαρά, χτύπησες και στα δύο χέρια δηλαδή. Τι σόη κολόνα ήταν αυτή? Αγάπη, σύνελθε, δεν τρώω κουτόχορτο! Αϊ παράταμε ρε! Τις μαγκές σου στα πρεζόνια που προσέχεις, κατάλαβες? Πες μου τι έγινε! Κάτι συνάδελφοί σου. Ήρεμα παλικάρια. Συνέλαβαν και έδιαν κάτι παιδιά εθισμένα στα ναρκωτικά. Και... Έλα εδώ. Και, πες μου, τι έγινε? Ενδιαφέρον έχει το θέμα. να, ήμουν κι εγώ εκεί. Ήσουν κι εσύ εκεί. Τι δουλειά είχες εσύ εκεί, μπορείς να μου πεις? Έχεις μπλέξει? Πες μου, πού έχεις μπλέξει? Στα χειρότερα ρε, με μπάτσους. Είστε καθήκια ρε, αγρία ζώα που δεν έχετε καρδιά. Μόνο να χτυπάτε ξέρετε. Σοβαρά? Μαλακισμένα, άκαρδα. Να σου πω, πες μου τι συνέβη ακριβώς. Τι και πότε. Θα θυμηθώ πόσο μπάτσος είμαι και την έβαψες. Έγαμε ότι πες! Ναι. Μάλιστα κύριε Διχτά. Τι? Πότε? Είστε σίγουρος? Συγγνώμη. Για περισκεψία μου. Όχι. Να μην λάβετε υπόψη σας το γεγονός ότι είναι πρώην κοπέλα μου. Να συνεχίσουν οι διαδικασίες κανονικά. Ευχαριστώ κύριε Διοικητά. Επίσης. Τόσο ήταν μόνο. Έλα. Αφού αυτό το έχετε μόνο για ορεκτικό. Έχεις χαζέψει τελείως, έτσι. Δεν πας καλά. Δεν πας καλά. Καλά μωρή μαλακισμένη. Μωρή μαλακισμένη. Πήγες να δώσεις πρέζα στους πρεζάκηδες. Είσαι καλά. Είναι μια στρατηγική. Σκατά είναι. Τους δείχνω ότι σέβομαι τις επιθυμίες τους για να έρθουν κοντά μου. Και μετά προσπαθώ να τους φέρω στο κέντρο αποτοξίνωσης. Τέλεια. Αυτό είναι η στρατηγική. Συγχαρητήρια. Αυτοί δεν βάζουνε μυαλό. Αλλά δεν βάζεις κι εσύ. Σήκω. Να σου πω, μάζεψε τα πράγματά σου και σήκω και φύγε από εδώ πέρα. Ώστε αυτό ήταν η σχέση μας, Κάτι σύριγγες και 3 πρεζάκια. Όχι, δεν κατάλαβες. Δεν ήταν αυτό η σχέση μας. Η σχέση μας ήταν συνεννόηση. Ήταν επικοινωνία. Από πότε έχεις να επικοινωνήσεις εσύ μαζί μου? Του κεφαλιού σου. Μια ζωή του κεφαλιού σου να κάνεις. Οκ, φεύγω. Θυμήσου μόνο ότι και οι άνθρωποι έχουν δικαιώματα στα λάθη. Σ' αγάπησα πολύ. Να το ξέρεις. Μάζεψε τα πράγματά σου και φύγε. Να θυμάσαι από μένα μόνο ότι ναι, οι άνθρωποι έχουν δικαιώματα. Ναι, μπράβο, έχουν δικαίωμα στο λάθος. Αρκεί το λάθος να το πληρώνουν μόνοι τους, όχι άλλοι.